δύο αρχηγοί μαζί με τον κύριο Κομίνη. Εξηγεί ακριβώς τώρα όποιος μπορεί να καταλάβει, καταλαβαίνει τι λέει ο κύριος Κομίνης στον κύριο Βιερίνια. Έλα Κωστή. Ο κύριος Σαββίδης και αυτή τη στιγμή μιλάει με τον Μαουρίσιο. Είναι εδώ στην πλαϊνή γραμμή. Ο κύριος έχει μπει στον αγωνιστικό χώρο. Τι λέει? Να φύγουν οι παίκτες. Λέει από την ομάδα του να φύγει, αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Σαββίδης. Ο Ιβάν Σαββίδης στον αγωνιστικό χώρο μπήκε. Ο Βιερίνια λέει να Βιερίνια φύγουν. λέει όχι, αλλά όλοι ξαναμπαίνουν μέσα στο γήπεδο πάντως. Και ο κύριος Δημητριάδης από πλευρά ΣΑΕΚ λέει να φύγουν οι παίκτες της ΣΑΕΚ από τη μία Ο κύριος πλευρά. Μίχελ έχει πάει μπροστά στον διαιτητή. Ο κύριος Σαββίδης έφτασε μέχρι τον διαιτητή. Έλα Μανώλη μου. Άλλοι τους παίκτες της ΣΑΕΚ να έρθουν από την αντίθετη πλευρά. Ενώ τώρα υπάρχει ένταση στην ποδοσφαιριστή στον αγωνιστικό χώρο. Είναι και ο Λουτσέσκο εκεί, είναι και ο άνθρωποι της ΣΑΕΚ από τον πάγκο. Δεν έχει μείνει. Ο Σαββίδης πάει προς τον πάγκο της ΑΕΚ. Αυτή τη στιγμή τον βλέπετε στους αναπληρωματικούς που ήταν εκεί.